Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ορίσατε στο webinar. Ο καθορισμός της σωστής δόσης, χρησιμοποιώντας τα δεδομένα που αναφέρουν οι ασθενείς σε κλινικές δοκιμές. Σας ευχαριστούμε που είσαστε εδώ μαζί μας και θα έχουμε μια πολύ ωραία συζήτηση. Για να ενεργοποιήσετε την διερμηνία, ακολουθήστε τις οδηγίες που βλέπετε στο slide, επιλέξτε την σφαίρα με την διερμηνία. Εάν πατήσετε το off θα ακούτε μόνο αγγλικά και μετά βάλτε στη σίγαση το αρχικό ηχητικό και έτσι θα επιλέξετε τη δική σας γλώσσα. Και θα δείτε στο chat τις παρεχόμενες γλώσσες και θα σας δώσουμε και μία λίστα με όρους που θα είναι χρήσιμοι για εσάς κατά τη διάρκεια και του ηλεκτρονικού μας σεμιναρίου. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας για το φετινό μας πρόγραμμα. Ο στόχος του προγράμματος είναι να βοηθήσουμε τους ενεργούς υποστηρικτές έρευνας ασθενών καρκίνου του πνεύμονα, τους PRAs, έτσι θα αναφέρεται από εδώ και πέρα, να βοηθήσουμε ένα υποστηρικτικό δίκτυο PRAs για τους ασθενείς με καρκίνο του πνεύμονα, να εκπαιδευτούν για την επιστήμη που υπάρχει γύρω από τον καρκίνο του πνεύμονα και να παρέχουμε δυνατότητες υποστήριξης. Μερικές οργανωτικές λεπτομέρειες, μπορείτε να υποβάλλετε ερωτήσεις χρησιμοποιώντας το παράθυρο ερωτήσεων και απαντήσεων, οι οποίες θα απαντηθούν στο τέλος της συνεδρίας μας. Εμείς θα κοιτάμε το chat και το chat δεν είναι ενεργοποιημένο για τους συμμετέχοντες να κάνουν chat μεταξύ τους. Χρησιμοποιήστε το κουτί των Q&A, των ερωτήσεων και απαντήσεων. Το σεμινάριο αυτό καταγράφεται. Έχουμε 4 παρουσιαστές και έναν συντονιστή. Πρώτα έχουμε την Dr. Belinda King Καλιμάνης, η οποία είναι διευθύντρια στο Longevity και πριν από το Longevity η Belinda δούλευε στο κέντρο αριστείας του FDA. Μετά θα έχουμε μια προεγγεγραμμένη συνέντευξη από την Ann Loeser, η οποία είχε διαγνωστεί με καρκίνο. Η Ann είναι υποστηρικτής της έρευνας ασθενών και έχει δημιουργήσει την πρωτοβουλία Patient-Centered Dosing Initiative. Ο τρίτος ομιλητής, η τρίτη μάλλον ομιλητής είναι η Lee Jones και ενεργή υποστηρικτρία ερεύνας ασθενών καρκίνου του πνεύμονα. Είναι ομιλήτρια σε πολλά συνέδρια, έχει γράψει πάρα πολλά άρθρα που έχουν δημοσιευθεί σε περιοδικά. Επίσης έχουμε και την Janice Cowden, η οποία θα συμμετάσχει και στην συνεδρία ερωτήσεων και απαντήσεων. Είναι υποστηρίκτρια έρευνας ασθενών. Είναι και έχει ίδια διαγνωστεί με καρκίνο. Συμμετέχει στο PCDI από το 2021. Επίσης έχουμε και την Freeman Daily και η Janet και μέλος του ISLC. Όλοι αυτοί οι εμπειρογνώμονες θα μας δώσουν τη δική τους οπτική στη σημερινή μας συζήτηση και από κοινού θα μας δώσουν έτσι μια εκτενή αντίληψη της βέλτιστης δόσης. Να περάσουμε λοιπόν τώρα να ακούσουμε τους εμπειρογνώμονές μας.
Συγγνώμη, προσπαθώ να μοιραστώ μαζί σας την οθόνη μου. Σε ευχαριστώ, Σάρα, για την εισαγωγή και το πρόγραμμα, για την πρόσκληση να μιλήσω σήμερα εδώ. Έχω μία επισκόπηση εδώ. Θα μιλήσω για την πρώτη φάση. Μετά θα μιλήσουμε για τους παρασκευαστές φαρμάκων, που παραδοσιακά καθόριζαν την δόση των αντικαρκυνικών φαρμάκων. Μετά θα μιλήσω για τον αντίκτυπο που θα μπορούσαν να έχουν τα δεδομένα εμπειρίας των ασθενών στην βελτιστοποίηση της δόσης και μετά θα σας πω μερικά πράγματα για το ρόλο που μπορούν να διαδραματίσουν οι υποστηρικτές της έρευνας. Μετά από την παρουσίαση θα δώσω το λόγο στην Άν, η οποία ανήκει σε αυτή την πρωτοβουλία και θα μας μιλήσει για ένα έργο το οποίο έχει ξεκινήσει. Μετά ο Lee Jones θα μιλήσει από τη δική του οπτική για το δικό του έργο στην συμμετοχή σε συζητήσεις για τον καθορισμό της βέλτιστης δόσης. Και μετά θα έχουμε τη συνεδρία με τις ερωτήσεις και απαντήσεις, στην οποία η Τζάνετ θα είναι η συντονίστρια. Εδώ έχουμε κάποιους σημαντικούς όρους και θα τους μοιραστώ μαζί σας και στο chat. Υπάρχουν όμως μερικοί όροι στους οποίους θέλω να εστιάσουμε στη σημερινή μας συζήτηση και τους οποίους θα τους ακούσετε σήμερα αρκετές φορές. Είναι η δοσοπεριοριστική τοξικότητα, περιγράφεται τις παρενέργειες μιας θεραπείας που είναι αρκετά σοβαρές ώστε να εμποδίσουν την αύξηση της δόσης της εν λόγω θεραπείας και υπάρχει ένα παράθυρο χρόνου αξιολόγησης και όλα αυτά ορίζονται πριν από την έναρξη της μελέτης και περιλαμβάνονται στο πρωτόκολλο της μελέτης. Μετά είναι η μέγιστη ανεκτή δόση, που είναι η υψηλότερη δόση ενός φαρμάκου που θα παράγει το επιθυμητό αποτέλεσμα χωρίς να προκαλεί απαράδεκτες παρενέργειες. Μετά έχουμε τα δεδομένα εμπειρίας ασθενών. Εισήχθηκαν από την Αμερικανική νομοθεσία. Είναι όμως οποιαδήποτε δεδομένα τα οποία συλλέγονται από οποιονδήποτε που θέλει να παράσχει πληροφορίες για τις εμπειρίες των ασθενών σε σχέση με μια ασθένεια και τον αντίκτυπο της ασθένειας, μια θεραπεία, αλλά μπορεί να αφορούν και προτιμήσεις των ασθενών όσον αφορά την θεραπεία. Και το πιο κοινό είδος είναι τα αποτελέσματα που αναφέρουν οι ασθενείς. Είναι λοιπόν μια μέτρηση που βασίζεται σε μια αναφορά που προέρχεται ευθείας από τον ασθενή σχετικά με την κατάσταση της νόσου και χωρίς αναθεώρηση ή ερμηνεία της απάντησης από κάποιον γιατρό ή από οποιονδήποτε άλλο. Πριν περάσουμε όμως στην δοσολογία, θέλω, για όσους δεν είστε εξοικειωμένοι, να σας πω δύο λόγια. Εδώ στα αριστερά βλέπουμε τι συμβαίνει πριν περάσουμε στην δοκιμή μιας νέας ουσίας σε άνθρωπο. Αυτό συμβαίνει εδώ στο εργαστήριο και σε δοκιμές σε ζώα για να δούμε ποια είναι η ασφάλεια του φαρμάκου. Μετά παίρνουμε τα δεδομένα αυτά και φτάνουμε στην φάση πριν από την δοκιμή, πριν από την καταχώρηση και μέχρι αυτό το σημείο υπάρχει και η φάση 4, όπου συγκεκριμένες δραστηριότητες γίνονται για να διασφαλίσουμε ότι το φάρμακο είναι δραστικό και ασφαλές. Σήμερα όμως θα επικεντρωθούμε κυρίως στην φάση 1 και θα περάσουμε και στην φάση 2, καθώς θα μιλήσουμε για την δοσολογία. Το κλασικό παράδειγμα δοσολογίας για τα αντικαρκυνικά φάρμακα είναι το 3+3. Να δούμε λοιπόν ποια είναι η εικόνα του. Όλα αυτά όμως τα κομμάτια της μελέτης είναι προκαθορισμένα πριν ξεκινήσει η μελέτη σε ένα πρωτόκολλο. Εδώ κάτω έχουμε 3 πράσινες κουκίδες που αντιπροσωπεύουν 3 άτομα που έχουν μπει σε μια μελέτη. Και εδώ κάτω έχουμε τον χρόνο και στο πλάι έχουμε την δόση που αυξάνεται. Αυτά λοιπόν τα 3 άτομα στο κάτω μέρος ξεκινούν με τη χαμηλότερη δόση και βλέπουμε ότι κανένας δεν είχε δοσοπεριοριστική τοξικότητα, δηλαδή παρενέργεια που εμποδίζει το να προχωρήσει το άτομο αυτό στη θεραπεία. Και περνάμε λοιπόν στην υψηλότερη δόση, μπαίνουν άλλα 3 άτομα, κανένας δεν έχει κάποια δοσοπεριοριστική τοξικότητα. Αυτά είναι τα άτομα τα οποία δεν είχαν καμία παρενέργεια.
Όμως οι παρενέργειες αυτές τις οποίες είχαν ήταν τόσο σοβαρές ώστε να πληρούν τα κριτήρια για το πρωτόκολλο της δοσοπεριοριστικής τοξικότητας. Και μετά περνάμε στην επόμενη δοσολογία, δηλαδή στα 50 ml. Τώρα λοιπόν έχουμε 50 μιλιγκράμμ, άλλα 3 άτομα και δύο από αυτά τα άτομα έχουν δοσοπεριοριστική τοξικότητα. Αυτό που λοιπόν που κάνουμε είναι ότι 3 άλλα άτομα μπαίνουν σε αυτά τα 50 mg δοσολογίας. Εδώ κανένας δεν έχει δοσοπεριοριστική τοξικότητα. Περνάμε λοιπόν στην επόμενη δόση με άλλα 3 άτομα. 60 mg. Τώρα βλέπουμε ότι 2 άτομα έχουν δοσοπεριοριστική τοξικότητα. Αυτό σημαίνει ότι ξαναπάμε πίσω στα 50 μιλιγκράμμ. Και αυτή είναι η συνιστόμενη δόση για την επόμενη μελέτη φάσης 2. Τώρα, εδώ σας έχω ένα άλλο διάγραμμα. Μέχρι να φτάσουμε εδώ, όπου είναι η επόμενη ανεκτή δόση. Ενώ σκεφτόμαστε να αλλάξουμε το παράδειγμα στην δοσολογία, αυτό που σας περιέγραψα βασίζεται στον προσδιορισμό της μέγιστης ανεκτής δόσης. Και αναπτύχθηκε με γνώμονα τις κυτατοξικές χημειοθεραπείες. Πολλές δοκιμές επικεντρώνονται πλέον σε μοριακά στοχευμένες θεραπείες και έχουμε στοιχεία ότι δεν υπάρχει μέγιστη ανεκτή δόση. Και άρα η ανησυχία είναι ότι όταν θα ξεκινήσουμε την φάση 3 για την βέλτιστη δοσολογία, δεν ξεκινάμε ουσιαστικά με τη βέλτιστη. Και κάτι άλλο σημαντικό είναι ότι οι στοχευμένες θεραπείες παρέχονται για 6 κύκλους. Αυτές είναι οι θεραπείες του σταδίου 4. Και οι παρενέργειες οι οποίες δεν είναι ανεκτές οδηγούν στην διακοπή της θεραπείας. Άρα είναι μια χαμένη ευκαιρία για να έχει πλεονέκτημα κάποιος ασθενής από το φάρμακο αυτό. Και κάτι σημαντικό είναι το δυναμικό, η δυνατότητα μάλλον, θεραπείας του ασθενή. Θα ήθελα να σας δώσω τώρα λοιπόν μια επισκόπηση της δοσολογίας κατά τη διάρκεια των δεκαετιών. Στις αρχές του 1990, υπήρχε μια σχετική συζήτηση. Ερεύνησαν τις χαμηλότερες δόσεις στα 600 και 1500 μιλιγκράμμ και εν τέλει βρήκαν ότι η δόση των 300 mg είχε τα ίδια κλινικά αποτελέσματα με λιγότερα προβλήματα ασφαλείας Τώρα να περάσουμε στο 2000, στο 2002 μάλλον. Κάποιος είχε μια ερώτηση για την αλλαγή της δοσολογίας μετά την έγκριση και πράγματι οι δόσεις αυτές αλλάζουν μετά την έγκριση και αυτό εξέτασε η FDA μαζί με άλλους ερευνητές. Ήταν η εποχή της χημειοθεραπείας, άρα ερευνήθηκε το γεγονός αυτό για κάποιο χρονικό διάστημα. Το 2015 οι Ιάπωνες παρασκευαστές φαρμάκων δημοσίευσαν μια οδηγία που περιλάμβανε κάποιες θεωρήσεις για την δοσολογία για τον πληθυσμό της Ιαπωνίας. Το 2019 η πρωτοβουλία Patient-Centered Dosing Initiative δημιουργήθηκε και θα σας πούμε για αυτή. Επιπλέον όμως εκείνη τη χρονιά η Υπηρεσία Φαρμάκων του Καναδά δημοσίευσε μια οδηγία για την δοσολογία και την χρονική στιγμή
χημειοθεραπείες. Τώρα να περάσουμε στο 2021, όπου η FDA παρουσίασε το Project Optimus για τον μετασχηματισμό της βελτιστοποίησης της δοσολογίας και της επιλογής της δοσολογίας. Και φέτος, το 2023, η FDA δημοσίευσε μια οδηγία στον κλάδο για την βελτιστοποίηση της δόσης σε κλινικές δοκιμές καρκίνου. Τώρα πιο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για το Ογκολογικό Κέντρο Αριστείας και το Project Optimus. Είναι η εκπαίδευση, η καινοτομία και η συνεργασία με εταιρείες, ακαδημαϊκούς φορείς, ώστε να βρεθεί η βέλτιστη δόση και δόσεις που είναι ανεκτές για τους ασθενείς και μπορούν να μείνουν στη μελέτη. Είχαμε λοιπόν το σχέδιο της μελέτης, της έρευνας που δημοσιεύθηκε φέτος. Έγιναν πολλά εργαστήρια, δημόσιες συζητήσεις. Ο FDA παρέχει επίσης δυνατότητες και στους παρασκευαστές φαρμάκων και θέλουν να βρουν μια καινούργια στρατηγική για να χρησιμοποιηθούν κλινικά και μη κλινικά δεδομένα για την επιλογή της δοσολογίας. Δηλαδή, αντί να παίρνουν αυτή την συνιστόμενη δόση, για την οποία μιλήσαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, ίσως θα μπορούσαμε να πάρουμε μια άλλη δόση και να δούμε αυτό το φάσμα της δόσης, ποια είναι η επίδοσή του. Υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία θέλω να επισημάνω, ιδίως ό,τι αφορά την οδηγία η οποία εκδόθηκε φέτος. Σε ό,τι αφορά τη μέγιστη ανεκτή δόση, βλέπουμε ότι επηρεάζει αρνητικά την λειτουργία των ασθενών και την ποιότητα ζωή τους. Και επίσης επηρεάζει και την δυνατότητα του ατόμου να παραμείνει στη θεραπεία. Υπάρχουν τα αποτελέσματα που αναφέρονται από τους ασθενείς και τα οποία είναι πολύτιμα και η FDA λέει ότι είναι πολύ σημαντικά γιατί είναι συστηματικός τρόπος συλλογής πληροφοριών για τις παρενέργειες και το πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να καταλάβουμε καλύτερα το πώς ένας ασθενής μπορεί να ανεχθεί τη νέα θεραπεία και να μείνει σε αυτήν. Και το τελευταίο είναι ότι καλούν για τη συμμετοχή των ασθενών. Ανθρώπους όπως εσείς και ομάδες υποστήριξης των ερευνών και να παρέχουν σημαντικές απόψεις για την ασφάλεια και την ανεκτικότητα της δόσης. Η FDA έχει εντοπίσει κάποιες έννοιες που είναι πολύ σημαντικές για τους ασθενείς. Μιλώντας για την δοσολογία, μιλάμε για τις συμπτωματικές παρενέργειες. Χρησιμοποίησαν στοιχεία βιβλιοθήκης, δηλαδή οποιοδήποτε σύμπτωμα είχαν οι ασθενείς. Και η επιλογή των ερωτήσεων βασίζεται και σε άλλα παρόμοια φάρμακα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στοιχεία και από άλλα Ινστιτούτα. Έχουν ένα παράδειγμα μιας ερώτησης εδώ στην παρουσίαση. Η φυσική λειτουργία. Εδώ λοιπόν όλα αυτά αφορούν τον αντίκτυπο του φαρμάκου. Οι ρυθμιστικές αρχές όμως των φαρμάκων ενδιαφέρονται περισσότερο για τις συνέπειες του φαρμάκου και η ερώτησή τους είναι εάν είναι αξιόπιστη με βάση την FDA. Και έχουμε ένα παράδειγμα μιας τέτοιας ερώτησης. Δηλαδή μπορείτε να κάνετε τις καθημερινές σας λειτουργίες, όπως ας πούμε το να βάλετε σκούπα ή να κάνετε δουλειές στην αυλή. Και μετά σε αυτή την πρώιμη φάση της μελέτης, αυτά είναι τα πιο σημαντικά και τα πιο προσαρμοσμένα στις ανάγκες του ασθενή. Δηλαδή τα συμπτώματα της ασθένειας και μετά αποφάσεις που αφορούν τη συγκεκριμένη ασθένεια, το ιστορικό της ασθένειας, εάν είναι καρκίνος του πνεύμονα, καρκίνος του μαστού
Και επίσης το που βρίσκεσαι στη θεραπεία, δηλαδή είναι η πρώτη θεραπεία ή κάποιος έχει κάνει και στο παρελθόν θεραπείες οι οποίες δεν λειτουργήσαν. Ποια είναι λοιπόν τα πλεονεκτήματα στο να χρησιμοποιούμε αυτά τα δεδομένα των ασθενών? Εσείς είστε οι ειδικοί σε αυτό. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία εδώ. Έχουμε την γκρι γραμμή που είναι η εξάντληση. Με το μαύρο βλέποντας λοιπόν αυτά τα νούμερα, βλέπουμε το πόσο συχνό είναι το κάθε σύμπτωμα, όπως η εξάντληση είναι αυτή ο πόνος. Και βλέπουμε το τι αναφέρουν οι ασθενείς. Νομίζω ότι στον πόνο είναι πιο οικία τα στοιχεία. Όμως η κούραση και η ναυτία ήταν πιο δύσκολο να παρατηρηθούν αυτά τα συμπτώματα. Αυτός ήταν ένας συστηματικός τρόπος για να μετρηθούν οι παρενέργειες. Δηλαδή, αντί να έρθει κάποιος και να μας κάνει την αναφορά ποιες είναι οι παρενέργειες, εμείς θέσαμε ένα σύνολο παρενεργειών, τα οποία πάνω κάτω έχουν όλοι οι ασθενείς. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αν δούμε αυτές τις λιγότερο σημαντικές παρενέργειες, γιατί μπορεί να έχουν σωρευτικό αντίκτυπο και το να τις γνωρίσουμε μπορεί να μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε καλύτερα μεταγενέστερες φάσεις κλινικών δοκιμών. Για παράδειγμα, στην φάση 1 και φάση 2. Εκεί γίνεται σαφές ότι ας πούμε, η έγκαιρη χρήση των αντιδιαρροϊκών φαρμάκων. Ίσως είναι καλό στην φάση 3 να εισαχθούν τα αντιδιαρροϊκά φάρμακα. Και στην φάση 4 να αποτρέψουμε την διάρρεια να είναι μια σοβαρή παρενέργεια. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική θεώρηση. Βλέπουμε τη διαφορά μεταξύ των προκλήσεων στις παρενέργειες που αναφέρουν οι ασθενείς. Αυτά είναι τα κριτήρια κοινής ορολογίας. Ο βαθμός 1 κάτω-κάτω έχουμε την αναφορά από τους ασθενείς, την ερώτηση και βλέπετε ότι υπάρχει και επιλογή για ποτέ. Αυτό δεν υπάρχει φυσικά για τον γιατρό και δεν υπάρχει φυσικά και για τον ασθενή. Κοιτώντας όμως αυτές τις διαφορετικές κατηγορίες, δημιουργούμε τους διάφορους βαθμούς. Έχουμε τον βαθμό 1, βαθμό 2. Είναι η αύξηση 4 έως 6 επεισόδια διάρκειας την ημέρα και φαντάζομαι ότι ο ασθενής θα το χαρακτηρίσει αυτό συχνό φαινόμενο. Δεν μας προξενεί έκπληξη βέβαια αυτό, δηλαδή ο τρόπος βαθμολόγησης. Και ο FDA είπε ότι οι αναφορές των ιατρών και των ασθενών δεν χρειάζεται να συμπίπτουν. Εάν λοιπόν έχετε μια συζήτηση και βλέπετε ότι υπάρχουν διαφορές, υπάρχει και στο κάτω μέρος της έρευνας η προτίμηση. Είναι σημαντικό τα ενδιαφερόμενα μέρη, δηλαδή οι ρυθμιστικές αρχές, να είναι εκπαιδευμένοι και όσο περισσότερο εμπλέκεται κάποιος ως σύμβουλος σε μια φαρμακευτική εταιρεία, να συμμετάσχει σε μια ομάδα εργασίας που ενδεχομένως να οργανώνεται από μια επαγγελματική ένωση και επίσης είναι η δυνατότητα να ενταχθεί κάποιος συμβούλιο αναθεώρησης και πάντα υπάρχει ένα άτομο επικοινωνία σε αυτές τις επιτροπές, πανεπιστήμια, τα οποία έχουν αυτές τις επιτροπές και σας έχω βάλει εδώ πέρα και ένα link όπου μπορείτε να δείτε περισσότερα
για αυτές τις επιτροπές IRB. Τώρα θα δώσω το λόγο στην Σάρα να ξεκινήσει την παρουσίασή της. Καλησπέρα σας. Είμαι η Ann Lozier και εκ μέρους της Πρωτοβουλίας για τη Δοσολογία με επικέντρο τον ασθενή, ή αλλιώς PCDI, θα ήθελα να ευχαριστήσω το IASLC για την πρόσκληση να παρουσιάσω αυτή την επισκόπηση του έργου μας, μαζί με τα βασικά συμπεράσματα που έχουμε να μοιραστούμε. Ως ιστορικό, η πρωτοβουλία ξεκίνησε από άτομα με μεταστατικό καρκίνο του μαστού, ή αλλιώς MBC, πριν από 4 χρόνια. Σκοπός μας ήταν να μετριάσουμε τον επιπολεσμό και την σοβαρότητα των παρενεργειών των ασθενειών με καρκίνο του μαστού, δημιουργήσαμε γρήγορα ένα συμβουλευτικό συμβούλιο ιατρικών ογκολόγων για να βεβαιωθούμε ότι όλα όσα κάναμε ήταν ιατρικά, ήταν ορθά από ιατρική και ηθική άποψη. Κάναμε μια έρευνα σχετικά με τη βασική αιτία της τοξικότητας που σχετίζεται με τη θεραπεία και διαπιστώσαμε ότι οφειλόταν κυρίως στην αξιοποίηση της μέγιστης ανεκτής δόσης, ή αλλιώς MTD, ως συνιστόμενης αρχικής δόσης, ή RSD, στα ογκολογικά φάρμακα. Βρήκαμε επίσης μελέτες, σύμφωνα με τις οποίες χαμηλότερες δόσεις ορισμένων φαρμάκων ήταν εξίσου αποτελεσματικές με τη μέγιστη ανεκτή δόση και προκαλούσαν λιγότερη τοξικότητα. Το συμπέρασμά μας είχε 2 πτυχές. Εάν είναι δυνατόν να αλλάξουμε τη μέγιστη ανεκτή δόση, και το παράδειγμα, το περισσότερο είναι και καλύτερο. Και επίσης να ενθαρρύνουν τις συζητήσεις μεταξύ γιατρών και ασθενών κατά την έναρξη της θεραπείας και μετά από αυτή σχετικά με την καλύτερη δόση για τον ασθενή με βάση τα μοναδικά χαρακτηριστικά του ασθενούς. Πραγματοποιήσαμε 2 έρευνες. Το 2020 ξεκινήσαμε μια έρευνα για ασθενείς με μεταστατικό καρκίνο του μαστού και το επόμενο έτος διαδώσαμε μια έρευνα σε ογκολόγους που θεράπευαν ασθενείς με καρκίνο του μαστού. Οι στόχοι και των 2 ερευνών ήταν πανομοιότυποι. Θέλαμε να κατανοήσουμε τον επιπολασμό και τη σοβαρότητα των παρενεργειών που σχετίζονται με τη θεραπεία του μεταστατικού καρκίνου του μαστού στους ασθενείς. Θέλαμε να μάθουμε το επίπεδο επικοινωνίας γιατρών ασθενών σχετικά με τις παρενέργειες. Και θέλαμε επίσης να καλύψουμε τον αντίκτυπο των χαμηλότερων δόσεων στα αποτελέσματα των ασθενών όσον αφορά την ποιότητα ζωής και την αποτελεσματικότητα. Και τέλος, να προσδιορίσουμε την προθυμία των ασθενών και των γιατρών να συζητήσουν μαζί επιλογές ευέλικτης δοσολογίας φαρμάκων με βάση τα μοναδικά χαρακτηριστικά των ασθενών. Ουσιαστικά θέλαμε να διαπιστώσουμε αν βρισκόμαστε στο σωστό δρόμο. Λάβαμε 1.221 απαντήσεις ασθενών και 119 απαντήσεις ογκολόγων. Οι απαντήσεις της έρευνας ογκολόγων τις βλέπετε με χρυσή γραμματοσυρά και τα αποτελέσματα της έρευνας ασθενών, οι απαντήσεις είναι με λευκή γραμματοσυρά. Η συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών, 86%, δήλωσε ότι είχε βιώσει τουλάχιστον μια κακή παρενέργεια που σχετίζεται με τη θεραπεία και η πλειονότητα των ογκολόγων υποτίμησε το ποσοστό αυτό σε ποσοστό μικρότερο ή ίσο με 60%. 1 στους 5 ασθενείς με παρενέργειες χρειάστηκε να επισκεφθεί τα επίγοντα περιστατικά ή το νοσοκομείο ως αποτέλεσμα. Και η εκτίμηση των ογκολόγων ήταν χαμηλότερη, 15%. Περισσότεροι από 2 στους 5 ασθενείς χρειάστηκε να χάσουν μια ή περισσότερες θεραπείες και η εκτίμηση του ογκολόγου ήταν 37%. Σχεδόν όλοι οι ασθενείς, το 98%, ενημέρωσαν τους γιατρούς τους για τις παρενέργειές τους και από τους ασθενείς στους οποίους έγινε μείωση της δόσης, το 83% αισθάνθηκε καλύτερα με τη χαμηλότερη δόση. Το 71% των γιατρών ανέφερε ότι οι ασθενείς αισθάνονταν καλύτερα σε χαμηλότερη δόση και ότι η αποτελεσματικότητα ήταν παρόμοια με την RSV. Ρωτήσαμε επίσης τους ασθενείς και τους γιατρούς αν πιστεύουν ότι μια υψηλότερη δόση είναι πάντα πιο αποτελεσματική από μια χαμηλότερη δόση και περισσότεροι από τους μισούς ασθενείς και το 85% των ογκολόγων δεν δέχονται το παράδειγμα του όσο περισσότερη τόσο καλύτερα η δόση. Και τέλος τους ρωτήσαμε και τους 2 αν ήθελαν να συζητήσουν ευέλικτες επιλογές δοσολογίες με βάση τα χαρακτηριστικά του ασθενούς και πάνω από το 90% και των 2 ομάδων είπαν ναι, είναι πρόθυμοι να το κάνουν. Έτσι, αυτά τα αποτελέσματα τεκμηρίωσαν την αποστολή μας. Διαπιστώθηκε ότι ναι, υπάρχει σημαντικός επιπολεσμός και σοβαρότητα των παρενεργειών. Οι περισσότεροι ασθενείς με παρενέργειες ενημέρωσαν τους γιατρούς τους σχετικά με αυτές. Οι ασθενείς αισθάνονταν όντως καλύτερα με χαμηλότερη δόση και η συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών και των γιατρών θα ήταν πρόθυμοι να μιλήσουν μεταξύ τους για ευέλικτες επιλογές δοσολογίας
βάσει των μοναδικών χαρακτηριστικών του ασθενούς. Είναι άλλο πράγμα να κάνεις μια έρευνα και άλλο να κάνεις κάτι με τα αποτελέσματα, να τα αξιοποιείς. Και το 2021 είχαμε τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε προφορικά τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας ασθενών σε συνάντηση της Αμερικανικής Εταιρείας Κλινικής Ογκολογίας. Και έκτοτε έχουμε παρουσιάσει διάφορα πόστερ με τα αποτελέσματά μας και έχουμε δημοσιεύσει και άρθρο σε περιοδικό που έχει κριτές. 5 μήνες μετά την προφορική μας παρουσίαση στην ASCO, ο FDA ανακοίνωσε τα εξής. Είναι σαφές από τους ασθενείς μας ότι τα φάρμακα είναι πολύ τοξικά. Μια απομάκρυνση από το παράδειγμα του περισσότερο και καλύτερο για τα NDA. Και σε ό,τι αφορά τα πειραματικά φάρμακα, ιδίως στην φάση 1, το Project Optimus του FDA ενθαρρύνει τον κλάδο να αξιολογεί τουλάχιστον 2 δόσεις με βάση την αποτελεσματικότητα και την ανεκτικότητα, αντί να επιλέγει αυτόματα τη μέγιστη ανεκτή δόση. Και όσον αφορά τα εγκεκριμένα φάρμακα που κυκλοφορούν στην αγορά, το πρόγραμμα ανανέωσης του FDA επανεξετάζει τις δοσολογίες ορισμένων εγκεκριμένων φαρμάκων κατά του καρκίνου και το από του στόματος χορηγούμενο χημειοθεραπευτικό φάρμακο Ζολότα είναι το πρώτο φάρμακο που λαμβάνει ενημέρωση της ετικέτας του στο πλαίσιο του προγράμματος σχετικά με τη δοσολογία. Και στην κλινική πρακτική το PCTI συνεχίζει να ενθαρρύνει τις συζητήσεις μεταξύ γιατρών και ασθενών σχετικά με τις ευέλικτες επιλογές δοσολογίας. Αυτά θα παραμείνουν σημαντικά στοιχεία, διότι τα εγκεκριμένα φάρμακα που κυκλοφορούν σήμερα στην αγορά θα συνεχίσουν να είναι κυρίως συνταγογραφούμενα με τον παλιό τρόπο βάσει της MTD. Θα χρειαστεί χρόνος για να αναπτυχθούν φάρμακα ώστε να υλοποιηθεί το νέο πρότυπο του Project Optimus. Οι απαντήσεις των ασθενών στον πραγματικό κόσμο μπορεί να διαφέρουν από εκείνους των συμμετεχόντων σε κλινικές δοκιμές. Και τέλος, επίσης σημαντικό είναι ότι είμαστε όλοι ο καθένας ξεχωριστό άτομο. Όσον αφορά τα βασικά διδάγματα σχετικά με την ενθάρρυνση της αλλαγής, αυτά που μάθαμε στην πορεία είναι ότι όπου μπορείτε να εμπλέξετε ασθενείς και επαγγελματίες, φέρτε τους στην ομάδα σας όταν αυτό είναι δυνατό. Κάντε την έρευνά σας, εντοπίστε τη βασική αιτία ή τις αιτίες του προβλήματος και αξιολογήστε τις έννοιες για την επίλυση. Βεβαιωθείτε ότι όλα τα μέλη της ομάδας αναγνωρίζουν ότι η μόνη κακή ιδέα είναι η ιδέα η οποία δεν εκφράζεται. Αναπτύξτε από κοινού μια αποστολή και ένα σχέδιο με στρατηγικές για τη δοκιμή και την υλοποίησή τους. Τα δεδομένα μιλούν από μόνα τους. Όπου μπορείτε να διεξάγετε μελέτες, και ξέρω ότι υπάρχουν παράγοντες που δημιουργούν σύγχυση, όπως η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά όπου μπορείτε, κάντε τις μελέτες σας. Αξιολογήστε τα αποτελέσματα σε σχέση με την αποστολή σας και παρουσιάστε και δημοσιεύστε. Αν χρειαστεί, επανεκτιμήστε και επανασχεδιάστε. Ο χάρτης της επιτυχίας φαίνεται απλός, αλλά χρειάζεται πολλή δουλειά. Θέλει κίνητρα, ικανότητα, υπομονή. Και τέλος, θα ήθελα να σας πω 2 λόγια για μερικά βασικά συμπεράσματα σχετικά με τις έρευνες. Το πρώτο είναι να αποφεύγετε τις ερωτήσεις ανοιχτού τύπου, όπου ο παρελήτης πρέπει να συμπληρώσει τα κενά. Αυτό σημαίνει σημαντικά ζητήματα καθορισμού των δεδομένων και ποσοτικοποίησης. Και αφού δημιουργήσετε τις ερωτήσεις σας, δοκιμάστε πιλωτικά την έρευνα για feedback από μια διαφορετική ομάδα αποδεκτών. Σχεδιάστε πού και πώς θα διαφημιστεί η έρευνά σας, σε ποιες γλώσσες και από ποιον. Φτιάξτε φυλάδια στα ισπανικά και στα αγγλικά. Ενεργοποιήστε μια επιτροπή IRB, ένα συμβούλιο αξιολόγησης πριν από την έναρξη της μελέτης. Αυτό θα προσδώσει αξιοπιστία στη μελέτη σας. Δημιουργήστε ένα διάγραμμα ταχύτητας ανταπόκρισης για να δείτε πού χρειάζεται να κάνετε πρόσθετη διαφήμιση, πρόθεση για να προσελκύσετε περισσότερους συμμετέχοντες. Το δικό μας διάγραμμα ταχύτητας είναι σε λευκό χρώμα και σε ένα χαμηλότερο σημείο δημιουργήσαμε αυτό το πληροφοριακό γράφημα στα δεξιά για να ενθαρρύνουμε μεγαλύτερη συμμετοχή. Και τέλος, πείτε το, εκφράστε το, παρουσιάστε και δημοσιεύστε τα αποτελέσματά σας όπου μπορείτε, τόσο ανεπίσημα όσο και επαγγελματικά. Και τέλος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που με ακούσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα έχουμε την παρουσίαση του Lee Jones. Ευχαριστώ πολύ, Σάρα. Ευχαριστώ το ILC και την Σάρα που με κάλεσε να μιλήσω σήμερα.
Είναι πάντα χαρά μου να συζητώ την εμπειρία μου και να παρακινήσω όσους περισσότερους ανθρώπους να εργαστούν στον τομέα της συνηγορίας ασθενών. Έχω να αναφέρω δύο διλήμματα, συγκρουόμενα συμφέροντα σήμερα, μιας και χρηματοδοτούμε από συγκεκριμένες εταιρείες και έχω συνεργασία με αυτές. Θα ήθελα να ξεκινήσω εξιστορώντας πώς βρέθηκα στον τομέα αυτόν. Πρώτα απ' όλα, η συμμετοχή στο πρόγραμμα STAS είναι μια τέλεια αρχή για να βρεθείτε κι εσείς στον τομέα αυτόν. Πριν αρκετά χρόνια είχαμε μια συνεδρίαση 2 ημερών που είχαμε συναντήσεις με διάφορους ογκολόγους οι οποίοι κοιτώντας πίσω τώρα είναι πολύ ενδιαφέρον να σκεφτεί κανείς πόσο λίγα ξέραμε τότε σε σχέση με σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι ειδικά με τους καρκίνους με τους οποίους ασχολούμαστε εδώ σήμερα ξέρουμε πολλά περισσότερα από ότι σε σχέση γνωρίζουμε για άλλους τύπους καρκίνων. Βεβαίως, τα θέματα που συζητήσαμε σε αυτή τη συνεδρίαση ήταν δύσκολα, αλλά και πολύ ενδιαφέροντα. Το πρώτο σημείο επαφής για μένα ήταν το Ινστιτούτο όπου είχα τη θεραπεία για τον δικό μου καρκίνο. Και εκεί ήταν και η πρώτη μου επαφή με μια επιτροφή IRB. Μέσα στα πλαίσια αυτού του IRB έχουμε τη δυνατότητα να αναθεωρήσουμε πολλά ιατρικά έγγραφα και πολλές ιατρικές και κλινικές διαδικασίες. Έτσι μπορούμε κιόλας να προδιαγράψουμε τι είναι μια καλή προσέγγιση για τη θεραπεία του καρκίνου. Πολλές φορές μπορεί να γίνουν λάθη στην πρώτη δοκιμή, ειδικά σε σχέση με καινούριες θεραπείες, αλλά στο πλαίσιο αυτό έχουμε και τη δυνατότητα να τα διορθώσουμε και να βελτιωθούμε στο μέλλον. Το 2018 με κάλεσαν από την ΆΣΚΟ να γίνω μέλος συνήγορος σε ένα πάνελ το οποίο θα ασχολούνταν με προκλινικές δοκιμές θα έδιναν στους εθελοντές ήθελαν να αποδείξουν ότι η θεραπεία διάρκειας 3 μηνών θα ήταν το ίδιο αποτελεσματική με τη θεραπεία 6 μηνών, αλλά θα προκαλούσε λιγότερη τοξικότητα. Αυτό που παρατήρησα εγώ λοιπόν, αυτό που αναρωτήθηκα βλέποντας αυτά, είναι πόσο κόσμο δηλητηριάζαμε ουσιαστικά και χωρίς λόγο και άδικα επειδή έπρεπε να ανεκτούν αυτές τις θεραπείες για 3 μήνες παραπάνω από ό,τι θα χρειαζόταν για να θεραπευτούν από τον καρκίνο. Τον ίδιο χρόνο με κάλεσε ο οργανισμός Friends of Cancer Research να ασχοληθώ με το ζήτημα της ανεκτικότητας σε σχέση με τις δοκιμές φαρμάκων καρκίνου.
Σε γενικές γραμμές, η ανεκτικότητα μετρείται με βάση τα δεδομένα από εξετάσεις αίματος και δηλαδή με μετρήσιμα στοιχεία. Σπάνια ρωτάμε τους ασθενείς πώς νιώθετε εσείς, πώς σας κάνει και νιώθετε το φάρμακο αυτό. Επομένως, η καινοτομία σε αυτή τη μελέτη ήταν να συμπεριλαμβάνεται και α, η εμπειρία, η εμπειρία των ασθενών. Και έτσι επαναπροσδιορίσαμε τελείως το τι σημαίνει ανεκτικότητα για τον ασθενή, συμπεριλαμβάνονταν και την οπτική γωνία του ασθενή. Μία πλήρης κατανόηση της ανεκτικότητας θα πρέπει να συμπεριλαμβάνει όλες τις επιπτώσεις που μία θεραπεία, ένα φάρμακο έχει στον ασθενή τόσο φυσιολογικά, αλλά και από όλες τις άλλες πτυχές. Αυτό ήταν λοιπόν ένα σημείο στο οποίο είχα εγώ την τύχη να εμπλακώ και αυτός είναι ο λόγος που είμαι πάρα πολύ υπέρ της συνηγορίας ασθενών στον τομέα και των ιατρικών δοκιμών, των κλινικών δοκιμών. Υπάρχει ένα group επίσης το οποίο λέγεται Friends Advisory Advocates, το οποίο αποτελείται από διάφορα ενδιαφερόμενα μέρη, από διάφορους τομείς, τόσο φαρμακευτικές εταιρείες, όσο και θεσμικούς εμπειρογνώμονες. Μπορεί να θέλει λίγο θάρρος να συμμετέχει κάποιος που δεν είναι ειδικός ή γιατρός σε ένα τέτοιο όργανο, αλλά όπως ακούμε συνέχεια εμείς ως ασθενείς ξέρουμε τα περισσότερα για την ασθένειά μας και για την κατάστασή μας και επομένως πάντοτε αξίζει να εμπλακούμε. Είχα επίσης την τύχη να μιλήσω σε μια συνεδρίαση στο οποίο μιλούσε και μια εκπρόσωπος του FDA και παρόλο που συμφωνούσαμε σε πολλά, είχαμε πάρα πολύ διαφορετικές οπτικές γωνίες, πάρα πολύ διαφορετικές προσεγγίσεις προς το ίδιο θέμα και με τον ίδιο στόχο. Μέρος της ανεκτικότητας λοιπόν, όπως ανέφερα, είναι και η γενική εμπειρία του ασθενή σε σχέση με μία θεραπεία, το οποίο πλέον έχουμε αρχίσει να το ερευνούμε και στις δοκιμές της μελέτες φάσης 2, το οποίο πριν από μερικά χρόνια δεν γινόταν καθόλου. Μία τελευταία ομάδα στην οποία συμμετέχω ιδρύθηκε σε αρχές του 2023, αρχές της φετινής χρονιάς δηλαδή, και η οποία επίσης ασχολείται με την αποτελεσματικότητα χαμηλότερης δοσολογίας και τι ωφέλη μπορεί να φέρει αυτό για τους ασθενείς. Η μελέτη αυτή, η έρευνα αυτή λοιπόν έδειξε ότι βεβαίως όσο μεγαλύτερη δόση παίρνει ο ασθενής, τόσο περισσότερα κυταρικά κύτταρα καταστρέφονται, αλλά ταυτόχρονα τόσο πιο σοβαρές είναι και οι παρενέργειες. Και από ένα σημείο και μετά υπάρχει ένα όριο που από τη στιγμή που υπερβαίνεται αυτό το όριο δεν υπάρχει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα μιας υψηλότερης δόσης. Υπάρχουν έννοιες όπως η φαρμακοκινητική, η φαρμακοδυναμική, οι οποίες ασχολούνται με τα
με τις επιστημονικές λεπτομέρειες αυτών των ορίων, αλλά αυτό είναι πολύ βαθιά στοιχεία, πολύ μεγάλες λεπτομέρειες από τον κόσμο της χημοθεραπείας. Βλέπουμε λοιπόν ότι σιγά σιγά κάνουμε πρόοδο προς την εκπλήρωση των στόχων μας. Πλέον έχουμε αποκτήσει μια νέα νοοτροπία σε σχέση με την προσέγγιση μας στη θεραπεία του καρκίνου και στη δοσολογία φαρμάκων, στη πρόσδοση φαρμάκων σε γενικές γραμμές. Θα καταλήξω εδώ, ώστε να έχουμε χρόνο και για ερωτήσεις και απαντήσεις και θα σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ, Λί. Όπως είπες και εσύ, θα προχωρήσουμε στις ερωτήσεις και απαντήσεις. Και βεβαίως θα σας κάνουμε διαθέσιμα και τα link για τις οργανώσεις τις οποίες ανέφερε ο Λί μόλις τώρα. Ναι, όπως είπα και η Σάρα, θα μοιραστούμε μαζί σας τα link για τις οργανώσεις αυτές που προαναφέρθηκαν. Τζάνις, θα θέλετε κι εσείς να μοιραστείτε την εμπειρία σας σχετικά με το θέμα μας? Τζάνις, μας ακούς? Εδώ είμαι, με συγχωρείτε. Θα μπορούσατε παρακαλώ να επαναλάβετε την ερώτηση? Μία σύντομη εισαγωγή του προσώπου σας και πώς εμπλέκεστε εσείς με το θέμα το συγκεκριμένο. Είμαι συνέτερος του PCDI, είμαι ερευνήτρια. Επίσης είχα μια διάγνωση καρκίνου πριν 7 χρόνια. Από εκεί προήρθε ένα έντονο ενδιαφέρον με τη δουλειά του προγράμματος. Και βεβαίως είχα και μεγάλο ενδιαφέρον να μοιραστώ τα δεδομένα που μάθαινα σε ομάδες στο Facebook, σε ομάδες για ασθενείς με καρκίνο μαστού. Ήθελα λοιπόν να μοιραστώ, να διαδώσω τις γνώσεις αυτές, να προσεγγίσω άλλους ασθενείς ώστε να εμπλακούν και εκείνοι. Και έτσι βρέθηκα μαζί με το πρόγραμμα. Ευχαριστούμε, Τζάνες. Έχουμε λάβει λοιπόν αρκετές ερωτήσεις. Βεβαίως δεν θα είμαστε στη θέση να τις απαντήσουμε όλες, αλλά θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε αρκετές. Ποιες είναι λοιπόν μερικές λανθασμένες ιδέες που έχει ο κόσμος σχετικά με το θέμα μας? Ίσως μπορούμε να το συζητήσουμε αυτό. Ένα μεγάλο σημείο αντίστασης είναι πολλές φορές ότι δεν υπάρχει σημείο σύγκρισης σε σχέση με την προσέγγιση αυτή με την οποία ασχολούμαστε εδώ. Βεβαίως υπάρχει και μια υποκειμενικότητα ως ένα σημείο η οποία δυσκολεύει την αντικειμενική έρευνα. Εγώ όμως διαφωνώ. Πιστεύω εάν συλλέγουμε δεδομένα σχετικά μόνο με μία θεραπεία τη φορά, μπορούμε να λάβουμε πολύ καλά στοιχεία, πολύ καλά δεδομένα με τα οποία μπορούμε έπειτα να βασίσουμε την έρευνά μας, τη μελλοντική μας έρευνα. Πιστεύω λοιπόν ότι όλα αυτά τα σημεία αντίστασης δεν είναι προβληματικά. Ένα άλλο σημείο είναι
κατά πόσο αναμένουμε συγκεκριμένες παρενέργειες. Εγώ, για παράδειγμα, δεν είχα καμία ιδέα ότι θα αποκτούσα περιφερειακή νευροπαθία και ξαφνικά θα έκαιγαν τα χέρια μου όταν τα έβαζα στο ψυγείο ή σε κρύα περιβάλλοντα. Δεν το περίμενα αυτό και σοκαρίστηκα όταν μου συνέβησε. Ένας ασθενής μπορεί να περιμένει συγκεκριμένες παρενέργειες, όπως για παράδειγμα την ναυτία και τους εμετούς, αλλά άλλες παρενέργειες δεν είναι καθόλου γνωστές. Και πολλές φορές αυτές οι μη αναμενόμενες παρενέργειες σχετίζονται με την υψηλότερη δοσολογία. Πολλές φορές επίσης οι ασθενείς παρακολουθούν διάφορες θεραπείες και είναι πολλές φορές και δύσκολο να καταλάβουμε από πού προήρθε μια παρενέργεια. Ήταν ο πρώτος κύκλος θεραπείας, ήταν η δεύτερη προσέγγιση θεραπείας. Μερικές φορές δεν είναι και πολύ εύκολο να ακολουθήσουμε τα βήματά μας προς τα πίσω. Παράλληλα, εάν δεν υπάρχει αρκετή ενημέρωση, ένας ασθενής μπορεί να έχει συγκεκριμένες παρενέργειες, συγκεκριμένα συμπτώματα, χωρίς να γνωρίζει ότι πρόκειται για παρενέργεια της θεραπείας και επομένως να μην το αναφέρει στον ιατρό του καθόλου. Μία επόμενη ερώτηση είναι, μπορεί αυτή η διαδικασία, αυτή η προσέγγιση να καθυστερήσει την έγκριση συγκεκριμένων φαρμάκων? Καλή ερώτηση. Αυτό που γίνεται τώρα τελευταία είναι ότι υπερασπιζόμαστε, ότι προσπαθούμε να αναφέρουμε, να εγκρίνουμε ένα φάσμα δοσολογιών, ιδιαίτερα στις έρευνες φάσης 2. Προσπαθούμε να διεξάγουμε τις έρευνες αυτές λοιπόν με 2 διαφορετικές δοσολογίες, ώστε να έχουμε μια μεγαλύτερη γκάμα δεδομένων. Δεν πιστεύω λοιπόν ότι να δημιουργηθεί κάποια καθυστέρηση σε σχέση με αυτό. Βεβαίως ακόμα υπάρχει συζήτηση σε σχέση με αυτό. Αν λοιπόν υπάρχει καθυστέρηση στη φάση 3, αυτό μπορεί να σταματήσει κάποια φάρμακα τελείως από την εισαγωγή στην αγορά. Επομένως, θα έλεγα ότι εάν υπάρχουν καθυστερήσεις ή εμπόδια, αυτά κυρίως θα παρατηρηθούν στη φάση 3. Αν κοιτάξουμε λοιπόν ξανά το χρονοδιάγραμμα που έδειξε η Λίντα στην αρχή, μιλάμε για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα με το οποίο ασχολούμαστε εδώ, φάσεις 1 και 2. Επομένως, δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει μεγάλη επιρροή στο χρόνο έως έγκριση. Στη φάση 1, αν υπάρχει διαφορετική στρατηγική δοσολογίας, έχει επιρροή αυτό στις έρευνες φάσης 2 μετά? Εξαρτάται. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές εδώ. Και αυτά είναι όλα πράγματα που βρίσκονται σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Επομένως, πρέπει να αναφερθούμε στα θεμέλια του τι γινόταν στο παρελθόν και τι γίνεται κοινώς πλέον. Υπάρχουν στη φάση 2 και 3 δυνατότητες των γιατρών να κάνουν αλλαγές στη δοσολογία. Υπάρχει μια ταμπέλα η οποία ενδεικνύει πώς μπορούν να αλλάξουν οι δοσολογίες μέσα σε αυτό το πρωτόκολλο των δοκιμών. Και επομένως μετά, ανάλογα το πώς πηγαίνουν οι δοκιμές, μπορούν να γίνουν αλλαγές στα πρωτόκολλα αυτά. Ωραία, ευχαριστούμε. Μία άλλη ερώτηση τώρα. Μιας και αποφασίσαμε για αυτές τις ταμπέλες με τις δοσολογίες και τα λοιπά και μιας και το φάρμακο έχει εγκριθεί, πώς γίνεται έπειτα η επικοινωνία στους ογκολόγους και στους γιατρούς? Υπάρχει συζήτηση και σχετικά με αυτό. Είναι λίγο περίπλοκο το θέμα.
Ο FDA είναι ξεκάθαροι ότι δεν ρυθμίζουν την ιατρική στην πρακτική. Ρυθμίζουν μόνο την ασφάλεια των φαρμάκων, τις δοκιμές κτλ. Επομένως, βεβαίως οι παρασκευαστές φαρμάκων δεσμεύονται προς τον FDA ότι θα παρακολουθούν τα φάρμακα τα οποία εισάγουν στην αγορά. Επομένως, ανάλογα με το πώς παραλαμβάνονται τα φάρμακα αυτά από τους ασθενείς στην αγορά, μπορεί να γίνουν αλλαγές εκ των υστέρων, μετά την έγκριση δηλαδή. Αυτό μπορεί να συνεπάγεται αλλαγή στην ετικέτα των φαρμάκων σχετικά με τη δοσολογία και την ενδεικνυμένη δοσολογία. Υπάρχουν βέβαια και ομάδες συνεργασίας οι οποίες κάνουν έρευνες σχετικά με αυτά τα πράγματα. Αν θυμάμαι καλά, είχατε αναφέρει κιόλας ότι υπάρχει όντως ένα φάρμακο στο οποίο είχε αλλάξει η δοσολογία. Ναι, το Capsetamin, ένας ιατρικός ογκολόγος στο PCI είχε προαναφέρει ότι είχαν ήδη αλλάξει η δοσολογία ακόμα και πριν την επικαιροποίηση των ετικετών. Αυτό το παρατηρήσαμε βεβαίως με ευχαρίστηση ότι και οι ογκολόγοι βεβαίως χρησιμοποιούν την κριτική λογική τους σε σχέση με αυτά. Μας έχουν μείνει πλέον μόνο λίγα λεπτά. Μήπως έχει κάποιος τελευταίες σκέψεις να μοιραστεί, τελευταία λόγια? Πιστεύω ότι εργαστήρια σαν και αυτό εδώ είναι απίστευτα σημαντικά, γιατί δεν είμαστε μόνο συνήγοροι και εκπρόσωποι ασθενών. Είναι ο ρόλος μας να ενημερώνουμε και να εκπαιδεύουμε. Επομένως, είναι σημαντικό και για μας να ξέρουμε τι γίνεται όσον αφορά τις δοσολογίες και ποια είναι η βέλτιστη δοσολογία, ιδιαίτερα σε επιθετικά φάρμακα όπως τα φάρμακα θεραπείας καρκίνου. Γιατί, όπως είπα, αυτά τα φάρμακα μπορούν να έχουν απίστευτα αρνητικές επιπτώσεις στην ποιότητα ζωής των ασθενών. Και αν μπορούμε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των ασθενών μέσω της ρύθμισης της δοσολογίας, αυτό σίγουρα πιστεύω ότι είναι υποχρέωσή μας. Και πρέπει να θυμόμαστε επίσης ότι είμαστε όλοι μοναδικοί. Έχουμε διαφορετικά σώματα, διαφορετικό γενετικό υπόδημα. Επομένως, παρόλα αυτές τις φανταστικές πρωτοβουλίες του FDA και άλλων οργανισμών, πρέπει πάντα να έχουμε υπόψη ότι όλοι οι ασθενείς είναι μοναδικοί και όλοι αντιδρούν διαφορετικά σε διάφορα φάρμακα και σε διάφορες ασθένειες. Και πρέπει πάντα να υπάρχει ανοιχτός διάλογος σχετικά με το πώς νιώθουν οι ασθενείς, πώς αντιδρούν και ποιοι είναι επίσης οι στόχοι τους σε σχέση με μια θεραπεία. Σε κλινικές δοκιμές πολλές φορές υπάρχουν πολύ αυστηρά κριτήρια αποκλεισμού. Στον πραγματικό κόσμο, στην πραγματική ιατρική, δεν υπάρχουν τέτοια κριτήρια. Επομένως, ένας ασθενής μπορεί να διαφέρει πάρα πολύ από έναν εθελοντή που συμμετέχει σε μία μελέτη. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε όλοι ειδικοί στις δικές μας ασθένειες, στις ασθένειες από τις υποφέρουμε προσωπικά. Και έτσι πιστεύω πρέπει να ακούμε και λίγο τη συνείδησή μας και λίγο το υποσυνείδητό μας.
Δεν ξέρω αν έχω πολλά να προσθέσω. Οι συναδελφοί μου έχουν πει ήδη πάρα πολλά φανταστικά πράγματα και ελπίζω ότι θα έχω την ευκαιρία να ξανασυνεργαστώ με όλους σας στο μέλλον. Ήταν απίστευτη χάρη να συνεργαστούμε μαζί στο πλαίσιο αυτού του εργαστηρίου και σε σχέση με το πρόγραμμα STARS. Και θέλω βεβαίως να πω ότι πάντα η πόρτα μου είναι ανοιχτή, τα αυτιά μου είναι ανοιχτά, αν θέλετε να συνεχίσετε την συζήτηση σχετικά με το θέμα αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους εμπειρογνώμονές μας για τις εξηγήσεις μας και για τις απόψεις που έχετε μοιραστεί μαζί μας. Και βεβαίως ευχαριστούμε πολύ για το έργο που καταβάλλετε γενικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας ως ασθενείς που υποφέρουν από καρκίνο. Ευχαριστούμε και καλό βράδυ.